Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι, όπως λέει και το ημερολογιάκι πίσω, το παραδοσιακό 23 Δεκεμβρίου του 2024. Δευτέρα, 23 Δεκεμβρίου του 2024. Καλή εβδομάδα λέμε, αλλά ήδη πρέπει να λέμε και καλά Χριστούγεννα. Τετάρτη έχουμε τα Χριστούγεννα, αύριο είναι παραμονή. Στα παιδικά μας χρόνια, σας είπα προχθές για τα γουρούνια, για το σφάξιμο του γουρουνιού, τι διαδικασία ήταν. Αυτό που αντιλαμβανόμαστε εμείς τα παιδιά ήταν μεταξύ άλλων δύο πράγματα. Πρώτον, τότε δεν είχαμε χριστουγεννιάτικα δέντρα, εννοώ εισαγόμενα είτε πλαστικά είτε και έλατα. Πηγαίναμε στο βουνό και κόβαμε κέδρους που ήταν πραγματικά πολύ όμορφα για χριστουγεννιάτικα δέντρα. Φυσικά δεν είχαμε στολίδια, θυμάμαι ότι βάζαμε ούτε και άλλα μπάκια που δεν είχε ρεύμα τότε. Βάζαμε βαμβάκι, θυμάμαι, γύρω γύρω και δεν ξέρω πού βρισκόντουσαν κάποιο γυαλιστερό χαρτί που κάνανε ένα άστρο και αυτά. Ή αν υπήρχαν τίποτα παλαιολιθικά στολίδια, τα κρεμούσαμε εκεί. Πάντως το δένδρο ήταν μια ομορφιά εκείνα τα χρόνια, τα χωρίς φως. Ένα άλλο θέμα που κάναμε, η διαδικασία του να πάμε στο βουνό και να κόψουμε να βρούμε το κέδρο και να το φέρουμε ήταν μια όμορφη διαδικασία για μας τα παιδιά φυσικά. Ένα άλλο θέμα ήταν που προηγούνταν στις προηγούμενες μέρες, εάν δεν είχε κάνει σκληρή παγωνιά και χιόνι, ήταν μια διαδικασία που ήταν από τις πιο όμορφες στους αγρούς, στα χωράφια. Πηγαίναμε να μαζέψουμε πανοστάφυλλα. Στην Κρήτη νομίζω τα λένε καμπανίτες. Δηλαδή, όταν γινόταν, θυμάμαι τώρα ο τρίγος γίνεται τέλος Αυγούστου, αρχές Σεπτεμβρίου, τότε κάναμε Δημήτρη τον τρίγο και όταν κόβαμε τα σταφύλια, αν κόψεις τα φύλλα που δεν είναι αόριμα, τότε μπορούσε να ξυνήσει το κρασί. Ήταν πολύ προσεκτική λοιπόν και τα σταφύλια που ήταν στην κορυφή του κλίματος και δεν ήταν όρεμα ή πράσινα είτε ημιόρεμα, αυτά τα αφήναμε. Αυτά λοιπόν τον επόμενο μήνα, Νοέμβρη-Δεκέμβρη, ορίμαζαν και μέσα έτσι στις χειμωνιάτικες μέρες και πηγαίναμε τα μαζεύαμε και είχε πολλά, δεν είχε λίγα. Πηγαίναμε τα μαζεύαμε και ήταν η συντροφιά μας πριν τα Χριστούγεννα αυτά τα γλυκά. Και να σας πω και κάτι που δύσκολο να το πιστέψει κανείς. Αυτά τα πανοστάφυλλα στα αμπέλια, επειδή τα αμπέλια ξέρετε τα κλαδεύουν μετά εντελώς και αναβλαστάνουν την άνοιξη, πριν τα κλαδέψουν, όσο υπήρχαν αυτά τα πανοστάφυλλα, ο κόσμος πήγαινε τα ζώα, τα γελάδια που είχε και έτρωγαν τα φύλλα και έτρωγαν και τα πανοστάφυλλα. Και σας πληροφορώ ότι τα ζώα μεθούσαν. Δηλαδή θυμάμαι ενός γείτονά μας τα ζώα περνούσαν από το σπίτι και μέθησαν και έπεσαν μέσα στο δρόμο. Είχαν κλείσει το δρόμο, δεν μπορούσαν να σηκωθούν μέχρι έκασαν μερικές ώρες εκεί μέχρι να ξεμεθύσουν. Τώρα τα αμπέλια ευτυχώς κάποιοι κάτοικοι κρατούν κάποια αμπέλια, αλλά χάθηκαν όλες αυτές οι διαδικασίες που ειδικά οι Κυριακές ήταν αφιερωμένες. Πήγαινε ο κόσμος με τα άλογα, με τα κάρα τότε είτε με τα γαϊδούρια, πήγαιναν στα αμπέλια και έφερναν σε καλάθια όμορφα στολισμένα τα σταφύλια. Αυτά έχουν τελειώσει φυσικά. Και έτσι ετοιμαζόμασταν για τα Χριστούγεννα να τα γιορτάσουμε εκείνες τις μέρες που ήταν χωρίς ηλεκτρικό φως, αλλά στις καρδιές μας πραγματικά υπήρχε φως, υπήρχε φως ηλαρών. Όμορφες στιγμές. Θα μου πείτε κάθε εποχή έχει την ομορφιά της, εντάξει, το δέχομαι. Αυτά λοιπόν για τα Χριστούγεννα. Εύχομαι όσοι μπορέσετε να πάτε στα χωριά σας να περάσετε καλά, ή οι υπόλοιποι που μένουμε στις πόλεις να περάσουμε
το δυνατόν καλύτερα κι εμείς. Και εκεί που λες σβήνει η ελπίδα, σας είπα ότι ο Σταύρος έκανε μία ας πούμε προσομοίωση λειτουργίας Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας στην Ελλάδα και έβαλε φοιτητές στο κολέγιο να παίξουν ως τμήματάρχες ενός τμήματος, της Συρίας ο άλλος, της Κύπρου ο άλλος, πληροφοριών και τα λοιπά. Και μου είπε ότι έκαναν εισηγήσεις για να διαχειριστούν την κρίση στη Συρία ως Ελλάδα και έκαναν εισηγήσεις και προτάσεις, οι οποίες από ό,τι λέει ο Σταύρος, έχει κάνει ένα βίντεο, μπορείτε να ψάξετε να το βρείτε, οι οποίες από ό,τι λέει ο Σταύρος είναι ανώτερες, πολύ ανώτερες από αυτές που θα μπορούσε να περιμένει κανείς από παιδιά 20 χρονών και πολύ ανώτερες ίσως και από διπλωμάτες και από πολιτικούς ή άλλους τεχνοκράτες που χειρίζονται τα θέματα. Μπείτε και δείτε τις προτάσεις, εγώ γιατί το ανέφερα. Ασφαλώς δεν είναι δυνατόν, υπάρχουν φωτεινά μυαλά στην κοινωνία. Εγώ έχω να πω μόνο δύο πράγματα για αυτό το θέμα, πέραν το φωτεινό μυαλό. Πρώτον, όταν σκέφτονται πολύ είναι καλύτερα. Όταν είσαι μόνος και έχεις έναν τρόπο δουλειάς και μπορεί να είναι και επιτυχημένος και όλα καλά, πάντα υπάρχει ο κίνδυνος της απομόνωσης από την πραγματικότητα, του εγκλωβισμού σου σε αυτό που κάνεις και το λέω με προσωπική εμπειρία, και να παρασυρθείς και να κάνεις πράγματα που δεν συμπεριλαμβάνουν τις απόψεις και άλλων. Όταν όμως βάλεις και άλλους να σκέφτονται είναι καλύτερα. Όταν σκέφτονται πολύ είναι καλύτερα, το ένα. Το δεύτερο, ασφαλώς και υπάρχουν φωτεινά μυαλά. Σκεφτείτε που βγαίνουν, παρότι το εκπαιδευτικό σύστημα είναι αυτό που είναι, να μην το ξαναπούμε. Σκεφτείτε όμως πώς θα ήταν η κοινωνία και η χώρα εάν και το σύστημα παιδείας και το εκπαιδευτικό μας σύστημα ήταν όπως πρέπει και όπως επιβάλλουν οι ανάγκες. Αυτή η χώρα θα μπορούσε να έχει απογειωθεί. Και εκεί λοιπόν που είπαμε ότι σβήνει η ελπίδα, εμφανίζονται τα παιδιά που είναι η ελπίδα, αυτό που σας είπα, και γίνονται και γεγονότα που μας δίνουν ελπίδα. Πέρυσι με τις πλημμύρες στην Θεσσαλία εμφανίστηκαν κάποια αδέρφια μας από την Κύπρο και βοήθησαν το 23ο Δημοτικό Σχολείο της Λάρισσας, θα σας πω με ποιους φορείς, έκαναν απάντληση των υδάτων και στη συνέχεια βοήθησαν στον εξοπλισμό του σχολείου με τα απαραίτητα, γιατί είχαν καταστραφεί. Τι έγινε μετά? Απαντώντας σε αυτές τις ευγενείς ενέργειες των αδελφών μας από την Κύπρο, το Δημοτικό Σχολείο σε συνδυασμό με το Δήμο αποφάσισαν να ονομάζεται από τούδη και στο εξής το σχολείο αυτό, το 23ο Δημοτικό Σχολείο της Λάρισσας, να ονομάζεται Σχολείο Ευαγόρας Παλικαρίδης. Δηλαδή, σε μια εποχή της λησμονιάς, της λύθης και της λησμονιάς, έλα βρε αδερφέ, άστα τώρα αυτά, θα θυμόμαστε. Μια καταστροφή όπως ήταν πέρυσι στη Θεσσαλία, από μια καταστροφή γεννήθηκε πάλι η ελπίδα. Δηλαδή Ελληνόπουλα θα πηγαίνουν σε αυτό το σχολείο και θα μαθαίνουν ούτως ή άλλως, δεν γίνεται αλλιώς, για τη ζωή του ήρωα του Ευαγόρα Παλικαρίδη, που αξίζει να την γνωρίζουν οι Έλληνες, και όσοι πάτε στην Πάφο αξίζει να επισκεφτείτε και τον σύλλογο, τον ομώνυμο σύλλογο, αλλά και τον Αδριάντατο που είναι απέναντι ακριβώς δίπλα στο Δημαρχείο και απέναντι από τα εκπαιδευτήρια που αυτά που έχουν το στυλ το αρχαιοελληνικό της Πάφου. Σε μια συγκινησιακή εκδήλωση το 23ο Δημοτικό Σχολείο Λάρισσας απέκτησε νέο όνομα, τιμώντας έναν από τους πιο σημαντικούς ήρωες της Κύπρου αλλά και όλου του ελληνισμού, τον Ευαγόρα Παλικαρίδη. Η απόφαση για τη μετονομασία του σχολείου από τη διεύθυνση του σχολείου και από το Δήμο Λαρισαίων
είχε ως έναυσμα την καθοριστική δράση του Σώματος Εθελοντών της Support CY της Τράπεζας Κύπρου, που βρέθηκε από την πρώτη στιγμή δίπλα στην τοπική κοινωνία μετά τις καταστροφικές πλημμύρες που έπληξαν την περιοχή το 2023. Άντλησε λοιπόν το Support CY της Τράπεζας Κύπρου σε συνεργασία με τον ελληνικό οργανισμό Το Χαμόγελο του Παιδιού και εξοπλισμό που μετέφεραν από την Κύπρο οι φίλοι μας, τα αδέρφια μας, άντλησαν δεκάδες τόνους νερού από το πλημμυρισμένο 23ο Δημοτικό Σχολείο Λάρισσας. Και ένα χρόνο μετά, πάλι η ίδια οργάνωση της Τράπεζας Κύπρου ήρθε στη Λάρισα και παρέδωσε ηλεκτρονικό εξοπλισμό στο σχολείο σε αντικατάσταση αυτού που είχε καταστραφεί λόγω των πλημμυρών. Η τελετή μετονομασίας πραγματοποιήθηκε το πρωί της 10ης Δεκεμβρίου 2024, ασφαλώς στις εγκαταστάσεις του σχολείου, και τίμησαν με την παρουσία του στην τελετή η Υπουργός Παιδείας, Αθλητισμού και Νεολαίας της Κυπριακής Δημοκρατίας, κυρία Αθηνά Μιχαηλίδου, η Υφυπουργός Παιδείας της Ελληνικής Δημοκρατίας, κυρία Ζέτα Μακρύ, ο Δήμαρχος Λάρισσας, η Διευθύντρια Εταιρικής Κοινωνικής Υπευθυνότητας της Τράπεζας Κύπρου, ο επικεφαλής επιχειρησιακών λειτουργιών του Support CY, και στο οδείο της Λάρισσας, προσέξτε, το ίδιο βράδυ δόθηκε η συγκινητική μαθητική παράσταση του σχολείου με τίτλο «Στα χνάρια του Βαγορή». Ο Ευαγόρας τον αποκαλούσαν Βαγορή τον Ευαγόρα, τα οποία παρακολούθησαν και καταχειροκρότησαν γονείς, εκπαιδευτικοί και δημότες της Λάρισσας στην παρουσία της πολιτικής, εκκλησιαστικής και στρατιωτικής αρχής, τιμώντας τον Ευαγόρα Παλικαρίδη αλλά και την Κύπρο. Το 23ο Δημοτικό Σχολείο πλέον, Ευαγόρας Παλικαρίδης, θα συνεχίσει να αποτελεί σύμβολο ανθρωπισμού και συνεργασίας, υπενθυμίζοντας τη δύναμη των κοινών αξιών που ενώνουν την Ελλάδα και την Κύπρο. Επαναλαμβάνω, σε μια περίοδο της λύθης και της λησμονιάς είναι μια και συγκινητική αλλά και ουσιαστική δράση, συνεργασία των Ελλήνων της Κύπρου με τους Έλληνες της Ελλάδας, που τελικά κορυφώθηκε με την μετονομασία του σχολείου σε σχολείο από 23ο Δημοτικό Λάρισα σε σχολείο Ευαγόρας Παλικαρίδης. Τώρα, έχουμε πει τι συμβαίνει στην Συρία. Να κάνουμε πάλι μια μικρή αναφορά για να μπούμε στο θέμα. Από το 2011 που ξεκίνησε η Αραβική Άνοιξη σε Τινησία, Λιβύη, Αίγυπτο και Συρία, Μάρτης του 2011, έγιναν 3 απόπειρες να ανατραπεί ο Άσαντ. Η πρώτη απόπειρα ήταν με την Αραβική Άνοιξη και με την μουσουλμανική αδερφότητα, με τις οποίες έχει στενούς δεσμούς ο Ερντογάν, εξού και η εμπλοκή του. Η δεύτερη έγινε το 2014-15 με την εμφάνιση του Ισλαμικού κράτους, αφού απέτυχε η πρώτη εμφάνιση του Ισλαμικού κράτους. Με την εμφάνιση του Ισλαμικού κράτους που ήταν ανίκητο, που περπατούσε, ό,τι έβρισκε μπροστά του το νικούσε, μόνο στο κομπάνι ιτήθηκε με τη βοήθεια και των ΗΠΑ, αεροπορική υποστήριξη, και στο έδαφος οι Κούρδοι. Τότε λοιπόν στις περιοχές που ήταν δυτικά του Εφράτη, οι Ρώσοι κατέβασαν στρατεύματα, αλλά και οι Ιρανοί πολιτοφύλακες, και βοήθησαν τον Άσαντ, τη γλίτωσε πάλι από την επέλαση, την προέλαση του Ισλαμικού κράτους, που στόχο είχε τότε να καταλάβει τη Δαμασκό. Τότε υποδουλώθηκε στην ουσία ο Άσαντ και οι καλές σχέσεις που είχε και με τη Μόσχα και με την Τεχεράνη μετατράπηκαν σε σχέσεις απόλυτης εξάρτησης. Δεν υπήρχε χωρίς αυτούς. Αυτό λοιπόν τον κατέστησε στην ουσία εχμάλωτο της βούλησης της Μόσχας και της Τεχεράνης. Η Μόσχα έκανε συμφωνίες για τις βάσεις για 49 χρόνια, αεροπορική βάση Χμεϊμίν και Ταρτούς, μέσω των οποίων ασκούσε γεωπολιτική επιρροή στην περιοχή. Η δε Τεχεράνη εκμεταλλεύτηκε
ή μάλλον ως αντίδωρο για αυτά που είχε κάνει, τις υπηρεσίες που είχε προσφέρει στον Άσαντ, εγκαταστάθηκε στην ουσία στη Συρία, έκανε μέχρι και εργοστάσια παραγωγής πυράβλων για τη Χεσμολάχ. Αυτά λοιπόν, αυτές οι κινήσεις, δηλαδή η αιχμαλωσία της Συρίας και του Άσαντ από τη Ρωσία και από το Ιράν, ήταν που προκάλεσαν την τρίτη απόπειρα, η οποία τελικώς είχε και επιτυχία, με τον Γκολάνι και την Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ. Και στις τρεις αυτές προσπάθειες χρηματοδότης ήταν το Κατάρ και η Σαουδική Αραβία στην πρώτη φορά, βασικά το Κατάρ όμως, αλλά ο ηθήνων νους ήταν η Ουάσιγκτον και το Ισραήλ. Ιδιαίτερα στην τρίτη απόπειρα. Γενικώς όμως ο Άσαντ ήταν ένας ενοχλητικός ηγέτης για το Ισραήλ πάντα. Η οικογένεια Άσαντ και ο πατήρ και ο ιός. Και στις τρεις προσπάθειες όμως κάποιος έπρεπε στο πεδίο να παίξει έναν καθοριστικό ρόλο. Λόγω γεωγραφίας τον καθοριστικό ρόλο τον έπαιξε η Τουρκία. Δηλαδή και η μουσουλμανική αδερφότητα κινήθηκε μέσω Τουρκίας και έγινε η πρώτη εξέγερση το Μάρτιο του 2011 και από το Ισραήλ και από την Τουρκία. Η Τουρκία ήταν αυτή η οποία δέχθηκε σκόπιμα τους Σύρους πρόσφυγες, σκόπιμα. Οι καταβλισμοί για να δεχθούν Σύρους πρόσφυγες είχαν στηθεί προτού να ξεκινήσουν τα επεισόδια. Για όλα αυτά έχω ντοκουμέντα, έτσι, στοιχεία. Εννοώ προτού να ξεκινήσουν οι ένοπλες συγκρούσεις. Άρα η Τουρκία έπαιξε έναν ρόλο ως γειτονική χώρα και να υποδεχθεί τον λεγόμενο ελεύθερο Συριακό στρατό τότε μετά την πρώτη Αραβική Άνοιξη, να τους εξοπλίσει, να φέρει τα όπλα. Κέρδισε φυσικά, κέρδισαν διάφοροι από αυτά. Και στη δεύτερη φάση η Τουρκία, οι περίπου 40.000 τζιχαντιστές του Ισλαμικού κράτους πέρασαν από την Τουρκία. Έβλεπα τον αρχηγό ενός κόμματος το έλεγε. Καλά, λέει, από πού πέρασαν όλοι οι τζιχαντιστές? Από την Τουρκία δεν πέρασαν? Είναι, λέει, καλό για την Τουρκία να εμπλέκεται και να εκτίθεται διεθνώς συνεργαζόμενοι με τρομοκρατικές οργανώσεις, μάλιστα τέτοιες βάρβαρες? Σήμερα ο Σινάν Ογκάν το έλεγε. Και την τρίτη φορά και την φαρμακερή ήταν αυτή που πλέον. Άρα και τις τρεις φορές η HTS επικοινωνούσε μόνο με την Τουρκία, από εκεί ερχόταν όλα. Και με την υπηρεσία πληροφοριών είχε σχέσεις, παρότι η Τουρκία την είχε αναγνωρίσει ως τρομοκρατική οργάνωση για τα μάτια του κόσμου. Άρα η Τουρκία παίζει καθοριστικό ρόλο σήμερα, γιατί και στις τρεις φάσεις έκανε τη δουλειά του Μουτζούρι, την πιο δύσκολη δουλειά. Δηλαδή εκτέθηκε συνεργαζόμενοι με τρομοκράτες. Τώρα λοιπόν τους καρπούς του έργου της προσπαθεί να δρέψει στην Συρία. Τα είπαμε τώρα ότι ήδη έχουν εγκατασταθεί, σημερινή πληροφορία, στρατιωτικοί σύμβουλοι βρίσκονται ήδη σήμερα που μιλάμε στη Δαμασκό και συζητούν με τον Υπουργό Άμυνας. Μόνον άμα τον δείτε καταλαβαίνετε τη φάτσα του. Παρεμπιπτόντως σήμερα προσπάθησα να κάνω το κόλπο αυτό με τις φωτογραφίες, δεν μπόρεσα, πρέπει να έρθει να με εκπαιδεύσει ο Σταύρος. Τα Χριστούγεννα θα γίνει εκπαίδευση και θα γίνει πιο παραστατική η εκπομπή μας. Δεν τα κατάφερα, γιατί εμείς της παλιάς σχολής δεν τα παίρνουμε εύκολα. Μου το έδειξε μια φορά, το ξέχασα. Λοιπόν, μόνο να δείτε τη φάτσα του Υπουργού Άμυνας θα καταλάβετε. Ήρθαν λοιπόν τα γεράκια της Άγκυρας, η υπηρεσία πληροφοριών το ίδιο, οι τηλεπικοινωνίες της Συρίας το ίδιο, θα αναλάβουν και τον αέριο χώρο πιθανόν της Συρίας οι Τούρκοι. Άρα οι Τούρκοι θα παίξουν καθοριστικό ρόλο στο πώς θα γίνει η Τουρκία το επόμενο διάστημα. Δεν θα είναι όλα εύκολα για την Τουρκία και σας το είπα και χθες, γιατί υπάρχει πιθανότητα να δούμε αντιδράσεις μέσα στους τζιχαντιστές για την παρουσία της Τουρκίας και για τον καθοριστικό ρόλο. Θα σου πούνε, καλά, εμείς πολεμούσαμε τόσα χρόνια για να έρθει η Τουρκία να μας καπελώσει, και η Τουρκία είναι
μια χώρα η οποία είναι εμπειρελιστική, είναι Οθωμανική, αυτή μας είχε καταλάβει εμάς τους Άραβες, θα πούνε κάποιοι, και θα έχουμε διάσπαση. Επίσης, η αλλαγή, η πλάκα, στη γύρισε την πλάκα ο Γκολάνη και από εκεί που ήθελε τζιχάντ τώρα άρχισε να τα γυρίζει. Η σκληροπυρηνική, είπαμε ότι κάποιοι μπορεί να τους βάλουν να αντιδράσουν, που θα είναι και εναντίον του Γκολάνη και εναντίον της Τουρκίας. Θα δείτε τι έγινε χθες στο Χαλέπι, το έχουμε παρακάτω. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, η Ελλάδα και η Κύπρος βλέπουμε εμείς τα δικά μας συμφέροντα. Τα δικά μας συμφέροντα είναι οι χριστιανοί, οι Ελληνοορθόδοξοι, οι Αλαουίτες, οι Αρμένοι της περιοχής, γιατί υπάρχουν και αρκετές δεκάδες χιλιάδες Αρμένοι. Από τις πιο πλούσιες κοινότητες στην Συρία ήταν οι Αρμένοι, ιδιαίτερα του Χαλεπίου. Ιδιαίτερα. Έχουμε λοιπόν ιδιαίτερα συμφέροντα. Αυτά είναι τα γενικά. Ειδικά συμφέροντα είναι το ενδεχόμενο, που θα πρέπει να το θεωρούμε βέβαιο, εκτός και αν, θα δούμε παρακάτω, να οριοθετηθεί αποκλειστική οικονομική ζώνη μεταξύ της Τουρκίας και της Συρίας και μεταξύ ακόμα και της Συρίας και του ψευδοκράτους, να αναγνωριστεί το ψευδοκράτος. Ασθενές ενδεχόμενα, αλλά αυτό θέλει η Τουρκία. Τώρα, επειδή αυτό το θέμα θα είναι εφιαλτικό, χάνει νομίζω το 8% του συνόλου της ΑΟΣ η Κύπρος το χάνει, βάσει τους τουρκικούς χάρτες που παρουσιάζουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, υπόψη ότι ο χάρτης ο οποίος υπευλήθη από την Τουρκία στον ΟΗΕ και δείχνει μονομερώς τη χάραξη της τουρκικής ΑΟΣ, υπευλήθη από τον Συνερλίογλου, τον οποίο εμείς τον κάναμε γενικό γραμματέα του ΟΑΣΕ. Έτσι. Και εντάξει, να σας πω κάτι, μπορεί να είναι, αλλά δεν μπορούν να μας πούν ποιο είναι το σκεπτικό, να καταλάβουμε και εμείς. Τι είναι αυτό το πράγμα τώρα, το σκέφτομαι, το ξανασκέφτομαι, προσπαθώ να δω τι μπορεί να κρύβεται από πίσω. Δεν βρίσκω. Εν πάση περιπτώσει, η Ελλάδα ετοιμάζει την άμυνά της για το ενδεχόμενο αυτό. Ασφαλώς δεν μπορεί να το κάνει αυτή η κυβέρνηση, δεν έχει νομιμοποίηση, είναι μεταβατική κυβέρνηση. Η κυβέρνηση Γκολάνη είναι μεταβατική κυβέρνηση. Και δεν ξέρω αν θα μπορέσει να το κάνει και η επόμενη, γιατί η επόμενη θα έχει ως στόχο, θα έχουμε συντακτική συνέλευση για έγκριση συντάγματος και ίσως μετά γίνουν εκλογές. Εν πάση περιπτώσει, στόχος της Τουρκίας είναι το ταχύτερο δυνατόν να υπογράψει, τώρα που είναι και δεν έχουν βάλει πόδι οι μεγάλες δυνάμεις στη Συρία. Με τη μεταβατική πάντως δεν μπορεί να το κάνει. Πώς απαντά η Αθήνα σε αυτό το ενδεχόμενο? Έχουμε ένα ενδιαφέρον άρθρο από τα Νέα της κυρίας Μορελάτου, νομίζω ότι είναι τώρα, ας με συγχωρήσει η ίδια, όταν το αποδελτίωσα δεν έγραψα το όνομά της, από τα Νέα είναι πάντως. Η Αθήνα απαντά με χάρτες στα τουρκικά τρίκ στη Μεσόγειο. Εντός του πρώτου εξαμήνου του 2025 αναμένεται, σύμφωνα με ασφαλείς πληροφορίες, να κατατεθεί στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή εκ μέρους της χώρας μας ο επικαιροποιημένος χάρτης που θα αποτυπώνει τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό. Αυτόν που λέμε τώρα, έχουμε κάνει εκπομπές γι' αυτό. Η υποβολή του οποίου έχει καθυστερήσει σημαντικά, καθώς η προθεσμία έλεγε τις 31 Μαρτίου του 2021, με αποτέλεσμα η Ελλάδα να παραπεμφθεί στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης πέρυσι τέτοια εποχή, Δεκέμβριο του 2023, για τη μη διασφάλιση της ορθής εφαρμογής της κοινοτικής οδηγίας. Θα υποβληθεί εμπροθέσμως και προσηκόντως καμία παράταση, τόνισε ο Γεραπετρίτης. Αντιλαμβανόμαστε ότι πράγματι έχει υπάρξει μεγάλη διαχρονική καθυστέρηση. Τι κόλπα είναι αυτά, τι διαχρονική καθυστέρηση? Μεγάλη καθυστέρηση. Παρά τα αυτά, η Ελλάδα θα υποβάλει κανονικά τον θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό, όπως προβλέπεται από το Ευρωπαϊκό Δίκαιο, σημείωσε ο κ. Γεραπετρίτης, ο Υπουργός Εξωτερικών. Για τον ήδη αναρτημένο ελληνικό χάρτη στον ιστότοπο της Κομισιόν, ο οποίος προκάλεσε τον περασμένο μήνα και την αντίδραση του τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών, διπλωματικές πηγές, προσέξτε, της Ελλάδας τονίζουν ότι πρόκειται για ένα χάρτη ανεπίκαιρο
και παροχημένο, καθώς δεν περιλαμβάνεται σε αυτόν η Ελληνοαιγυπτιακή Συμφωνία του 2020. Στη λεζάντα του ανεπίκαιρου χάρτη, όσον αφορά τις θαλάσσιες ζώνες μας, από την Κομισιόν σημειώνεται: η ελληνική χωρική θάλασσα με ζώνη 6 ναυτικών μιλίων καλύπτει περίπου 92.095 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Η Ελλάδα δεν έχει ακόμα ανακηρύξει, αφήστε οριοθετήσει, αποκλειστική οικονομική ζώνη. Έχει συναυθεί συμφωνία με την Ιταλία για την οριοθέτηση της Κεφαλοκρηπίδας. Η συμφωνία για την οριοθέτηση θαλασσίων ζωνών μεταξύ Ελλάδας και Αλβανίας έχει υπογραφεί, αλλά δεν έχει τεθεί ακόμα σε ισχύ λόγω της απόφασης του Συνταγματικού Δικαστηρίου. Επίσης αναφέρεται ρητά ότι η Ελλάδα δεν έχει ακόμα υιοθετήσει θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό. Στον επικαιροποιημένο χάρτη που γίνεται στο Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών και βρίσκεται στην τελική ευθεία για τη διαδικασία έγκρισης από τα συναρμόδια Υπουργεία και ο οποίος θα κατατεθεί αφού θα έχει εντωμεταξύ εκδοθεί η απόφαση του δικαστηρίου αναφορικά με το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο με την προηγήθησα καθυστέρηση, θα αποτυπώνεται στο νέο χάρτη που τον ετοιμάζει η Ελλάδα ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός της χώρας, προσέξτε, με όλες τις δυνητικές θαλάσσιες ζώνες στο ανώτερο όριο. Προσέξτε εδώ, προφανώς θα περιλαμβάνει το ανώτερο όριο στο οποίο μπορούμε να φτάσουμε και σε χωρικά ύδατα και σε Κεφαλοκρηπίδα και σε ΑΟΖ. Δηλαδή ασχέτως του τι λέει η Τουρκία, με βάση το διεθνές δίκαιο θα είναι και τα 12 μίλια μέσα με διαφορετικό χρώμα, δυνητικά χωρικά ύδατα, αλλά και η Κεφαλοκρηπίδα και ΑΟΖ. Και θα γράφει ότι είναι υπό-οριοθέτηση. Επομένως, το καινούργιο που θα δούμε στον χάρτη που θα καταθέσουμε θα είναι η συμφωνία με την Αίγυπτο και η αποτύπωση του μεγίστου όλων των δυνητικών θαλασσίων ζωνών μας. Αναφέρει στα νέα αρμόδια πηγή και εξειδικεύει προειδεάζοντας όσον αφορά την έκταση των χωρικών υδάτων της ΑΟΣ και της Κεφαλοκρηπίδας σε επίπεδο δυνητικό. Εμείς λέμε ότι τα χωρικά μας ύδατα είναι στα 6 ναυτικά μίλια και δυνητικά στα 12 ναυτικά μίλια. Καλά, προβλέπω να πάθουν τεταρταίο πυρετό οι Τούρκοι. Η ΑΟΣ και η Κεφαλοκρηπίδα φτάνει δυνητικώς μέχρι τα 200 ναυτικά μίλια από τις γραμμές βάσης. Αυτό θα υπάρχει, θα αποτυπώνεται στο χάρτη. Πέραν της δυνητικής αποτύπωσης των ελληνικών θαλασσίων ζωνών στο χάρτη του θαλασσίου χωροταξικού σχεδιασμού, από πλευράς Τουρκίας είναι γνωστό πως το νόμιμο και κυριαρχικό δικαίωμα της Ελλάδας να επεκτείνει τα χωρικά ύδατα στα 12 μίλια, όπως προβλέπεται άλλωστε από το Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας, αμφισβητείται με την απειλή του παράνομου κάζους μπέλι. Ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών επανέλαβε πρόσφατα ότι το κάζους μπέλι θα πρέπει να αναιρεθεί, ενώ επισήμανε ότι κυριαρχία σημαίνει ότι έχουμε το αναφέρετο αναπαλωτρίωτο δικαίωμα να επεκτείνουμε τα χωρικά μας ύδατα στα 12 ναυτικά μίλια. Παράλληλα, τόνισε ότι όσον αφορά την οριοθέτηση της Κεφαλοκρηπίδας και ΑΟΣ, η συζήτηση θα πρέπει να γίνει όταν θα έχουμε υψηλό διεθνές κεφάλαιο, σημειώνοντας ότι σήμερα είμαστε σε αυτό το επίπεδο. Κρίνοντας πάντως από την αρχική έντονη αντίδραση στη θέα του ανεπίκαιρου ελληνικού χάρτη που ανήρτησε η Κομισιόν, την αντίδραση του ΙΠΕΚ του τουρκικού, το οποίο διεμήνυσε μεταξύ άλλων ότι δεν θα επιτρέψει να παραβιαστούν τα δικαιώματα της Τουρκίας στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο, κατηγορώντας ταυτόχρονα την Ευρωπαϊκή Ένωση για μονομερείς κινήσεις. Είναι βέβαιο λοιπόν ότι όταν η Ελλάδα επιβάλλει το δικό της επίσημο χάρτη, υποβάλλει, όπου θα υπάρχουν και όλες οι δυνητικές θαλάσσιες ζώνες, τότε θα πρέπει να περιμένουμε ισχυρότερη αντίδραση από την Τουρκία από ένα χάρτη που δεν ήταν δικό μας, ήταν την Κομισιόν και δεν ήταν και ανεπίκαιρος και δεν είχε τα 12 μίλια μέσα. Το θέμα της καθυστέρησης στην υποβολή του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού εθίγει προσφάτως από τον Αντώνη Σαμαρά, ο οποίος απέδωσε την ελληνική καθυστέρηση στη φοβικότητα έναντι των Τούρκων, λέγοντας ότι αντί να κάνουμε σημαία μας στο χάρτη της Σεβίλης που μας κατοχυρώνει πλήρως, κάνουμε πως δεν καταλαβαίνουμε για να μην ερεθίσουμε την Τουρκία. Για το χάρτη της Σεβίλης, ωστόσο,
στον οποίο είχε καταγραφεί το 2007 αναλυτικά η θαλάσσια γεωγραφία της Ευρώπης και ο οποίος οριοθετούσε ΑΟΣ στο Καστελόριζο, επιτρέποντας σύνδεση της ελληνικής και της κυπριακής ΑΟΣ στην Ανατολική Μεσόγειο, η ίδια η Κομισιόν έχει αποφανθεί ότι δεν συνιστά επίσημο έγγραφο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και άρα δεν έχει νομική και πολιτική ισχύ, καθώς αποτελεί εξωτερική έκθεση που εκπονήθηκε από θεσμούς, εννοώντας καθηγητές του Υπουργείου Παιδείας και Επιστημών της Ισπανίας που τον συνέταξαν. Ναι, εντάξει, δεν είναι επίσημο, αλλά η Κομισιόν τον παρήγγειλε. Λέει, παιδιά, δεν μας γράφετε εσείς που είστε επιστήμονες με βάση το διεθνές δίκαιο ποια είναι η ΑΟΣ της Ευρώπης, των χωρών της Ευρώπης. Το έκαναν. Εντάξει, δεν... μέχρι εκεί. Είναι ό,τι λέει ο χάρτης. Γιατί λίγο είναι. Πάντως δεν είναι λίγοι όσοι επισημαίνουν δημοσίως πως δεν νοείται να προηγείται ο ελληνοτουρκικός διάλογος για καθορισμό θαλασσίων ζωνών της κατάρτισης του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού. Δηλαδή, πήρε τις πληροφορίες που ήθελε η συντάκτης των νέων και τους καρφώνει τώρα στο ΙΠΕΞ. Δηλαδή, αφού είναι ρε παιδιά να καταθέσετε θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό, γιατί δεν τον καταθέσατε πρώτα και μετά να αρχίσετε το διάλογο, λέει. Λογικό, έτσι δεν είναι? Επιτέλους οι δημοσιογράφοι κάνουν και τη δουλειά τους μερικές φορές. Εκείνο όμως που μένει ο λόγος της τριετούς καθυστέρησης από πλευράς της Αθήνας στην κατάθεση του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού, που ορισμένοι αποδίδουν στην πιθανά σκληρή αντίδραση από πλευράς της Άγκυρας, προς ώρας δεν επιβεβαιώνει. Δεν μας λένε γιατί δεν τον κάνανε. Εκείνο όμως που μένει, και δεν επιβεβαιώνεται ότι, που λένε κάποιοι ότι έγινε για να αποφευθεί η σφοδρή αντίδραση της Άγκυρας. Εκείνο που μένει να φανεί όταν κατά το πρώτο εξάμηνο του νέου έτους υποβληθεί ο χάρτης της Κομισιόν, με την Ελλάδα να έχει το Μάιο την Προεδρία του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, είναι το πραγματικό μέγεθος της αντίδρασης της Τουρκίας και η δυνατότητα του συγκεκριμένου ζητήματος να προκαλέσει κλειδονισμούς στα ήρεμα νερά. Δηλαδή, λέει η συντάκτης ότι μπορεί όταν το καταθέσουμε να τιναχτεί στον αέρα όλη η προσπάθεια με τα ήρεμα νερά. Έως τότε θα έχουν διαφανεί και οι φημολογούμενες προθέσεις της Άγκυρας να συνάψει συμφωνία ΟΣ με τη Δαμασκό, δεν ξέρω αν θα προλάβει μέχρι τότε, αγνοώντας πλήρως την Κύπρο, έναντι των οποίων Αθήνα και Λευκοσία έχουμε κάνει κοινή δήλωση και ζητάμε από την Ευρώπη και τέτοια πράγματα. Λοιπόν, το σκεπτικό αυτό είναι καλό και εμένα μ' αρέσει προσωπικά. Δηλαδή, εάν η Ελλάδα καταθέσει ένα χάρτη, ένα θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό καταρχάς, με βάση αυτά που διέρευσε διπλωματική πηγή εδώ, έτσι, και συμπεριλαμβάνονται τα όρια του χάρτη της Σεβίλης, άρα και ΑΟΣ με Κύπρο, δυνητικά, και τα 12 μίλια μέσα, τότε πιστεύω ότι θα είναι μια σωστή ενέργεια και θα περιμένουμε, και εκεί πρέπει να είμαστε ενωμένοι, να δούμε πώς θα αντιδράσει η Τουρκία. Κατά την άποψή μου, τα περιθώρια αντίδρασης της Τουρκίας είναι ελάχιστα. Γιατί? Διότι η Τουρκία, όπως θα δείτε παρακάτω, προσπαθεί να βελτιώσει τις σχέσεις με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί? Οι εμπορικές συναλλαγές Τουρκίας-Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Τελωνειακή Ένωση το 1996 ανέρχονται στα 206 δισεκατομμύρια ευρώ. Αν δεν υπήρχε η Τελωνειακή Ένωση, μπορεί να ήταν και τα μισά, διότι θα έμπαιναν δασμοί. Τώρα δεν υπάρχουν δασμοί. Εάν λοιπόν επεκταθεί η Τελωνειακή Ένωση, ξέρετε που θα φτάσει αυτό το ποσό? Στα 400 δισεκατομμύρια. Ετησίως μιλάμε. Δηλαδή η Τουρκία θα έχει να κερδίσει, γιατί δεν είναι μόνο το έτσι, είναι και το αλλιώς. Δούνε και λαβίν. Δηλαδή η Τουρκία μπορεί να κερδίσει και 100 δισεκατομμύρια το χρόνο από εξαγωγές στην Ευρώπη. Για κοιτάξτε πώς είναι οι ελληνικές εξαγωγές για να καταλάβετε πόσο σημαντικό είναι. Άρα, εάν καλυφθούμε πίσω από την οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να πούμε εμείς εφαρμόσουμε την οδηγία και δουλέψουν καλά οι διπλωμάτες και οι άλλοι υπάλληλοι μας στις Βρυξέλλες, τα περιθώρια της Τουρκίας να αντιδράσει στενεύουν. Και εάν, έστω και αν δεν συμφωνώ
εντελώς, αλλά εάν τα δυνητικά 12 μίλια αρχίζουν και τα κουνάνε οι δικοί μας προς την Τουρκία, μην τολμήσεις να το κάνεις, έπρεπε να το κάνουν και για το τουρκολιβικό, διότι θα έχεις 12 μίλια, τότε μπορεί να έχουμε και καλύτερα αποτελέσματα. Είδατε λοιπόν ότι η ελπίδα δεν τελειώνει τελικά, ότι γεννιέται μερικές φορές η ελπίδα. Δεν τελειώνει ποτέ. Αυτά, να πάμε να δούμε κάτι πολύ σημαντικό τώρα. Πότε φύγαν 35 λεπτά ρε παιδιά, πότε? Πείτε μου, μήπως άμα φλιαρούμε να το κόψουμε λίγο. Λοιπόν, ακούστε. Ο Μάικ Ρούμπιν είναι ένας πρώην αξιωματούχος του Αμερικανικού Πενταγώνου, αλλά από ό,τι πληροφορούμε και τώρα πηγαίνει στα αεροπλανοφόρα του, κάνει ενημερώσεις και τέτοια. Ο οποίος κάποτε υποστήριζε την Τουρκία και τα τελευταία χρόνια είναι οι θέσεις που εκφράζει μέσα από άρθρα, διαλέξεις και συνεντεύξεις είναι πιο σκληρές υπέρ των ελληνικών συμφερόντων στην Κύπρο και στην Ελλάδα από πολλών Ελλήνων πολιτικών, αναλυτών και διπλωματών. Πολύ πιο σκληρές. Έδωσε μια συνέντευξη λοιπόν στον Χρήστο Παναγόπουλο στο Liberal και λέει απίστευτα πράγματα. Πρέπει, πραγματικά αξίζει τον κόπο να δούμε τι λέει, τέλος πάντων έστω και να περικόψουμε και κάποια πράγματα. Πώς αξιολογείται τη στρατηγική του Ερντογάν στη Συρία μετά την κατάρρευση του Άσαντ? Ποιο συγκεκριμένο ρόλο οραματίζει το Ερντογάν τόσο για τον ίδιο και για την Τουρκία και σε ό,τι αφορά την επόμενη μέρα στη Συρία? Η κατάρρευση της δυναστείας Άσαντ αποτελεί ευλογία για τον Ερντογάν, τουλάχιστον βραχυπρόθεσμα. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι η Χαγιά Ταχρήρ Αλ-Σαμ συνιστά έναν πληρεξούσιο της ίδιας της Τουρκίας. Με άλλα λόγια, δεν θα είχε ούτε ένα χιλιοστό του οπλισμού ή των μετρητών που απολαμβάνει αυτή τη στιγμή, εάν δεν υπήρχε η υπηρεσία πληροφοριών της Τουρκίας, η ΜΙΤ. Ο Ερντογάν θα βλέπει τον εαυτό του και την Τουρκία όχι ως ισότιμους με τον Γκολάνη και τη Συρία, αλλά μάλλον ως ανωτέρους. Αυτό ταιριάζει με την νεοοθωμανική στάση του Ερντογάν. Το πρόβλημα είναι ότι οι Τούρκοι θυμούνται την Οθωμανική Αυτοκρατορία με πολύ μεγαλύτερη αγάπη σε σύγκριση με τους υποτελείς σε αυτήν λαούς, που σας είπα ότι οι λαοί λένε εσείς μας είχατε σκλαβωμένοι, τώρα ξανάρχεστε σκλαβωμένους. Ωστόσο ο Ερντογάν ενδεχομένως να έχει ανοίξει το κουτί της Πανδώρας. Πρώτον, παρά τις προσπάθειές τους να προβάλλουν το αντίθετο, η Χαγιά Ταχρήρ Αλ-Σαμ δεν έχει κατορθώσει να ενώσει τη Συρία. Είναι απλώς η πιο ηχηρή από τις επαναστατικές ομάδες. Άλλες ομάδες ελέγχουν τμήματα της Νότιας Συρίας. Η κατάσταση στη Λατάκια που κυριαρχείται από Αλεβίτες είναι ασαφής και φυσικά οι Κούρδοι εξακολουθούν να κρατούν τις θέσεις τους βορειοανατολικά, παρόλο που η Τουρκία απειλεί να εισβάλλει. Η Τουρκία θα πρέπει επίσης να είναι επιφυλακτική. Κάθε χώρα που προώθησε τον τζιχαντισμό στο εξωτερικό, Πακιστάν, Σαουδική Αραβία και Συρία, για παράδειγμα, κατέληξε να υποστεί πλήγμα στο εσωτερικό της. Η Τουρκία δεν θα αποτελέσει εξαίρεση. Ένα άλλο ζήτημα. Ο Ερντογάν βλέπει τη Συρία ως μια χρυσοτόκο όρνηθα. Ο ΟΗΕ θα προτείνει να δαπανηθούν δισεκατομμύρια ευρώ για την ανοικοδόμηση της Συρίας. Ο Ερντογάν θέλει αυτά τα χρήματα να περάσουν στις τσέπες του μέσω δικών του εταιριών. Ερώτηση. Πώς διαμορφώνεται το τρίγωνο Τουρκία-Συρία κατεχόμενα Κύπρου όσον αφορά την εκμετάλλευση των ενεργειακών πόρων της Ανατολικής Μεσογείου και της ΑΟΣ? Αυτό είναι ένα μείζον πρόβλημα, κύριε Παναγόπουλε. Ο αλυτρωτισμός της Τουρκίας δεν υφίσταται μόνο στην ξηρά, αλλά και στη θάλασσα. Η Τουρκία έχει ήδη προσπαθήσει να χρησιμοποιήσει μια μεροληπτική ανάγνωση των ΑΟΣ για να εμποδίσει τη συνεργασία Κύπρο-Ισραήλ-Ελλάδας και την ανάπτυξη αγωγών. Προσωπικά ανησυχώ επίσης και για την είσοδο του Κατάρ σε αυτό το εκρηκτικό μείγμα, ιδιαίτερα καθώς η Ντόχα έχει πλέον μετατοπίσει τα συμφέροντά της σε Αιγυπτιακά, Κυπριακά και Λιβανέζια υπεράκτια οικόπεδα. Ερώτηση. Κατά τη γνώμη σας, πώς θα επηρεάσει η εμπλοκή της Τουρκίας στη Συρία τις εξελίξεις όσον αφορά τους Κούρδους μαχητές του ΠΚΚ?
Θα το θέσω κάπως πιο λαϊκά, ας μην μασάμε με την τουρκική προπαγάνδα. Προσωπικά έχω κρατηθεί υπό την απειλή όπλου από το ΠΚΚ στο Ιρακινό Κουρδιστάν και έχω επίσης περάσει πολύ χρόνο στη βορειοανατολική Συρία με τους Κούρδους. Ο Ερντογάν βλέπει κάθε Κούρδο, άνδρα, γυναίκα και παιδί που δεν δίνει προτεραιότητα στο Ισλάμ έναντι της κουρδικής εθνικής ταυτότητας ως έναν ενδυνάμει τρομοκράτη του ΠΚΚ. Αλλά η αυτόνομη διοίκηση της Βόρειας και Ανατολικής Συρίας δεν είναι ούτε η Γάζα, αλλά ούτε και ο Νότιος Λίβανος. Δεν είναι μία περιοχή που δοξάζει την τρομοκρατία ή προωθεί την επιθετικότητα. Αντίθετα, είναι μία όαση ανοχής και προοδευτισμού σε μία εξαιρετικά μυσαλλόδοξη περιοχή, ό,τι σας είπα. Το πιο δημοκρατικό τμήμα, κομμάτι όλης της περιοχής είναι η Ροζάβα. Μεταξύ των Κούρδων, ο λόγος για τον οποίο η Συριακή κουρδική διοίκηση είναι τόσο δημοφιλής δεν οφείλεται σε οποιοσδήποτε πνευματικούς δεσμούς με το ΠΚΚ, αλλά σε αντίθεση με το Ιρακινό Κουρδιστάν, η διοίκησή της δεν είναι ούτε φιλετική ούτε διεφθαρμένη. Δηλαδή λέει ότι δεν ανοίξει μια οικογένεια όπως ανοίξει την οικογένεια των Μπαρζανί, είναι πολυσυλλεκτική, δημοκρατική και δεν είναι διεφθαρμένη. Τούτου λεχθέντος, η Τουρκία ελπίζει να χρησιμοποιήσει τις συριακές πληρεξούσιες δυνάμεις της για να επιτεθεί και να εκαθαρίσει σε εθνοτικό επίπεδο τους Κούρδους. Θα ήταν τραγωδία αν η Δύση της το επέτρεπε και η Ευρώπη θα πληρώσει τελικά το τίμημα αν συμβεί κάτι τέτοιο. Αν οι τρομοκράτες του Ισλαμικού κράτους δραπετεύσουν από τις κουρδικές φυλακές, είτε θα εξαπληθούν σε όλη την Ευρώπη, είτε η Τουρκία θα προσπαθήσει να εκβιάσει την Ευρώπη απειλώντας ότι θα τους απελευθερώσει. Είναι διαμάντη αυτή η συνέντευξη. Πώς θα μπορούσε η εμπλοκή της Τουρκίας στη Συρία με τον Άσαντ να επηρεάσει τις σχέσεις της με άλλες περιφερειακές δυνάμεις, Ιράν, Λίβανο, Σαουδική Αραβία ή και Ρωσία? Η Τουρκία και η Ρωσία θα αναπροσαρμόσουν τις σχέσεις τους, αλλά καθεμία από τις δυο χώρες κατανοεί τις κόκκινες γραμμές της άλλης. Μπορεί να υποδίονται ότι είναι ανταγωνιστικές δυνάμεις, αλλά ο Ερντογάν ξέρει μέχρι πού μπορεί να πιέσει τον Πούτιν στο παρασκήνιο και το αντίστροφο. Ούτε η Συρία είναι η μόνη χώρα με αυτή τη δυναμική. Το Αζερβαϊτζάν είναι επίσης θέατρο ανταγωνισμού υπό όρους ρωσικής και τουρκικής επιρροής. Η Σαουδική Αραβία μπορεί να στέκεται αποστασιοποιημένη. Μπορεί να συνεργαστεί με τους Κούρδους αν οι Κούρδοι επιβιώσουν από την τουρκική επίθεση, αλλά μπορεί να μην θέλει να εμπλακεί αρχικά στο συριακό τέλμα. Άλλωστε, ο πρίγκιπας Σαλμάν έχει απομακρυνθεί από την ιδέα χρηματοδότησης επιχειρήσεων στην ευρύτερη περιοχή, προτιμώντας να στραφεί περισσότερο στην υλοποίηση σημαντικών επενδύσεων στο εσωτερικό της χώρας του. Από την άλλη πλευρά, ο Λίβανος θα έχει ενδιαφέρον. Η Τουρκία θα προσπαθήσει να επηρεάσει τους Σουνίτες του Βορείου Λιβάνου, γύρω από την Τρίπολη. Αλλά είναι αμφίβολο αν οι χριστιανοί, οι Δρούζοι ή οι Σιήτες θα εμπιστευτούν ποτέ τον Ερντογάν. Τι λέτε, λέει, για τις ΗΠΑ και τον Τραμπ για τη Μέση Ανατολή? Η Τουρκία είναι μία από τις πιο σημαντικές γραμμές ρήξης στο εσωτερικό των Ρεπουμπλικάνων. Ο Ερντογάν πιστεύει ότι μπορεί να παρακάμψει το Κογκρέσο και να συνεργαστεί μόνο με τον Τραμπ. Γιατί εξιδίων κρίνει τα αλότρια. Νομίζω ότι μπορεί να κάνει ότι όπως μπορεί να κάνει ο ίδιος την τουρκική εθνοσυνέλευση, μπορεί να κάνει και ο Τραμπ. Δεν είναι έτσι. Το Κογκρέσο είναι ανεξάρτητο. Υποψιάζομαι πρώτον ότι το Κογκρέσο θα μπορούσε να επιβάλλει κυρώσεις στην Τουρκία, είτε αρέσει τον Τραμπ είτε όχι, και επίσης καθώς αυξάνονται, προσέξτε εδώ τα λόγια αυτά, καθώς αυξάνονται οι αποδείξεις ότι η Τουρκία υποστηρίζει τρομοκράτες, ο Τραμπ θα μπορούσε να στραφεί εναντίον του Ερντογάν. Ίσως να μην υπάρξει ένας πάστορας Άντριου Μπράνσον, τότε που γκρέμισε την τουρκική λίρα για να τον απελευθερώσει από τους Τούρκους, αλλά η μοίρα των Σύρων χριστιανών θα μπορούσε να επηρεάσει τον Τραμπ εξίσου. Δηλαδή να πει, άμα πειράξετε θα φάτε κυρώσεις. Ο Τραμπ θα θυμώσει επίσης αν η Τουρκία παρεμβαίνει στις προσπάθειές του να επεκτείνει τις συμφωνίες του Αβραάμ. Λέει για τον Νετανιάχο και για το όρο Σερμών. Και λέει το όρο Σερμών είναι σημαντικό, από εκεί θα μπορεί να υποπτεύει όλη την περιοχή. Ρωτάει για τον Γκολάνι. Θα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε το εξής. Ένα αναμορφωμένο μέλος της Αλ-Κάιντα δεν είναι σε καμία περίπτωση δημοκράτης, αλλά μάλλον κάποιος που φυλακίζει χριστιανούς αντί να τους αποκεφαλίζει. Δεν τους αποκεφαλίζει όπως έκανε το ISIS, αλλά τους φυλακίζει.
ο Γκολάνη θέλει να προβάλλει μια μετριοπαθή εικόνα ώστε να αναγνωριστεί ως κυβέρνηση και επομένως να αποκτήσει πρόσβαση στα δισεκατομμύρια ευρώ της χρηματοδότησης για την οικοδόμηση της Συρίας. Θυμηθείτε τι είχε συμβεί στην περίπτωση του Ιράν. Ο Αγιατολά Χαλί Χομέινι είχε πει στους δημοσιογράφους ότι δεν τον ενδιέφερε η προσωπική εξουσία όταν έδινε συνεντεύξεις το 1978 στην Ευρώπη, πριν πάει στο Ιράν. Ο Ερντογάν δήλωσε ομοίως ότι είχε αφήσει πίσω του τον θρησκευτικό εξτρεμισμό του όταν έγινε πρωθυπουργός το 2003. Για να το θέσω πιο απλά, ας ελπίσουμε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ευρώπη δεν θα κάνουν το ίδιο λάθος για τρίτη φορά. Νομίζω πραγματικά ότι τα είπε όλα, έχει περιγράψει την κατάσταση. Μπράβο, είναι δημοσιογραφική επιτυχία για τον Παναγόπουλο και για το Λιμπεράλ που πήρε αυτή τη συνέντευξη. Έχει δώσει συνεντεύξεις και στην Καθημερινή. Εγώ θα έλεγα ότι αντί να χαλάνε λεφτά εδώ και εκεί, να τον καλέσουν τον άνθρωπο εδώ να του πληρώσουν τα έξοδα, να δώσει μια συνέντευξη, μια διάλεξη στο Πολεμικό Μουσείο κάπου, να πάμε να τον ακούσουμε, να το ρωτήσουμε, γιατί το έχει ανάγκη η ελληνική κοινωνία. Όσα δεν λένε οι Έλληνες ή εν πάση περιπτώσει τα λέμε, μπορεί ό,τι έχει πει τα λέμε, αλλά τους Αμερικανούς τους πιστεύουν περισσότερο από εμάς. Εμάς που μας χαρακτηρίζουν, ξέρετε με τι χαρακτηρισμούς. Διάβασα σήμερα ένα άρθρο στο Protagon κάποιου Παπαναστασίου, τι να σας πω, και τίποτα να μην έχεις φάει σου έρχεται να κάνεις εμετό. Διάβασα, έψαξα, βρήκα τι γίνεται. Η κατάσταση στη χώρα είναι τραγική και το τραγικότερο είναι ότι αυτός τους βάζει η κυβέρνηση να βρίζουν όσους έχουν άλλη άποψη. Δηλαδή πέστε μου, αξίζει αυτό το πράγμα στη χώρα μας? Δηλαδή αντί να μας λένε και ευχαριστώ που έχουμε άλλη άποψη, γιατί όπως σας είπα, όταν σκέφτονται πολύ και όταν εκφράζονται πολύ είναι καλύτερα τελικά. Είναι καλύτερα, το έχω καταλάβει. Αντί λοιπόν να μας δοξάζουν, μας βρίζουν με χαρακτηρισμούς που τι να σας πω, εμετός. Εν πάση περιπτώσει, πάμε να δούμε τώρα τι άλλα ζητήματα έχουμε. Έχουμε στην Κύπρο ένα πρόβλημα. Εκεί στο Φρέναρο, στα κοκκινοχώρια δηλαδή, στην επαρχία Μοχώστου, υπάρχει πρόβλημα με τους γεωργούς που δεν μπορούν να καλλιεργήσουν, τώρα έχουμε σπορά έτσι, τα χωράφια τους στην νεκρή ζώνη. Και για όσους δεν το έχουν ακούσει, η νεκρή ζώνη είναι ελεύθερο έδαφος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Δεν το κατέλαβαν ποτέ οι Τούρκοι. Ήταν η γραμμή αντιπαράθεσης και εκεί, για να μην υπάρχουν άμεση επαφή και προβλήματα και συμπλοκές, η Κυπριακή Δημοκρατία, δεν πήγαν πίσω οι Τούρκοι από τα εδάφη που κατέκτησαν το 1974. Η Κυπριακή Δημοκρατία παραχώρησε στην Ουνθικύπ, στον ΟΗΕ, την περιοχή αυτή που λέγεται η νεκρή ζώνη, για να αστυνομεύει. Αυτό δεν σημαίνει ότι χάνονται τα δικαιώματα από τους δικαιούχους, τους ιδιοκτήτες των χωραφιών να πάνε να τα καλλιεργήσουν. Τώρα λοιπόν παίζουν κάτι παιχνίδια, να πω τη λέξη, οι ΙΕΔες, δεν τους αφήνουν να πάνε, να παίρνουν τη ειδική άδεια. Τι ειδική άδεια? Τι ειδική άδεια? Γιατί να πάνε στο χωράφι του, κάτσε εκεί, δες το τρακτέρ του, να έχεις ένα υπολογιστή στο χέρι σου, όποιος αυτό το τρακτέρ περνάει, πέρασε. Έρχεται να σου κάνει αίτηση για να πάει ο άλλος να οργώσει, να κόψει το τριφύλι του, να θερήσει. Εκεί λοιπόν υπάρχουν προβλήματα, βλέπω ότι είχαμε και κάποια επεισόδια. Στηρίζουμε τους αγρότες μας που με κίνδυνο την προσωπική τους ακεραιότητα από τις κατοχικές δυνάμεις συνεχίζουν να καλλιεργούν τη γη μας. Το νόμιμο δικαίωμα των αγροτών να καλλιεργήσουν τα χωράφια τους όπως αυτό έπραταν διαχρονικά είναι αδιαπραγμάτευτο, αναφέρουν σε ανακοίνωσή τους οι αγροτικές οργανώσεις για τα γεγονότα που έγιναν στο Φρέναρο και στη Δερίνια, που έβαλαν τα αυτοκίνητά τους μπροστά οι ΟΗΕΔες και τα πάτησαν με τα αυτοκίνητα, με τα τρακτέρια άλλοι.
και καλούν το Υπουργείο Εξωτερικών και τα Ηνωμένα Έθνη να παρέμβουν άμεσα έτσι ώστε να λυθούν τα οποιαδήποτε προβλήματα δημιουργήθηκαν. Παράλληλα, όπως αναφέρουν ΠΕΚ, ΕΚΑ, Παναγροτικός, Νέα Αγροτική και Ευρωαγροτικός και η Παγκύπρια Οργάνωση Σύττωρων Παραγωγών στην ανακοίνωσή τους, στηρίζουν και υποστηρίζουν με όλες τους τις δυνάμεις το αναφέρετο δικαίωμα των αγροτών μας να καλλιεργούν την νεκρή ζώνη. Λοιπόν, ο Χριστοδουλίδης έχει, αναγνωρίζοντας την κρίσιμη σημασία της προστασίας των θρησκευτικών ελευθεριών και της στήριξης των μειονοτήτων στη Μέση Ανατολή, αποφάσισε τον διορισμό της κυρίας Θεσσαλίας Σαλίνας Σιάμπου ως ειδικής εκπροσώπου της Κυπριακής Δημοκρατίας για θρησκευτικές ελευθερίες και προστασία μειονοτήτων στη Μέση Ανατολή. Αυτό έγινε κυρίως λόγω της Συρίας. Έχει ένα ειδικό σχέδιο. Μπράβο στον Χριστοδουλίδη που το έκανε. Ελπίζω αυτό να έχει καλά αποτελέσματα. Και πάμε να δούμε τώρα πώς κρίνει τα πράγματα ένας Τουρκοκύπριος. Αυτά που συμβαίνουν στη Συρία και με την εμπλοκή της Τουρκίας. Βρίζω όσο βλέπω την ποταπότητα και την ασυνειδησία των Άγγλων στη Μέση Ανατολή και στη Συρία τώρα. Χαιρετίσματα από εμένα στους πραγματικούς πατριώτες οι οποίοι τους αντιστάθηκαν σε αυτό το νησί. Σέβομαι απεριόριστα τους ήρωες οι οποίοι απαγχωνίστηκαν στη φυλακή, για την ΕΟΚΑ μιλάει, και τώρα κοιμούνται τον αιώνιο ύπνο στον κήπο εκείνης της φυλακής για τα φυλακισμένα μνήματα. Ο Βρετανός Πρωθυπουργός Στάρμερ βιάζεται πολύ για να αφαιρέσει από τον κατάλογο των τρομοκρατών την τρομοκρατική οργάνωση Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ που κατέκτησε τη Δαμασκό. Είναι ο κύριος υποστηρικτής αυτής της τρομοκρατίας. Βλέπω τα τελευταία βίντεο που μου έρχονται από τη Συρία. Προσέξτε, εμείς δεν μπορούμε να τα πούμε αυτά γιατί αρχίζουν τους χαρακτηρισμούς. Προσέξτε τι λέει ο Λεβέντ Σενέρ στην εφημερίδα Πολίτης της Κύπρου. Βλέπω τα τελευταία βίντεο που έρχονται από τη Συρία. Δεν μπορώ να τα αντέξω. Αν τα δείτε κι εσείς δεν θα μπορείτε να τα αντέξετε. Όμως, από πού θα τα δείτε? Βρίσκεται στα δικά τους χέρια αυτό το δίκτυο κοινωνικής επικοινωνίας. Τα αφαιρούν αμέσως επειδή υπάρχει βία. Η βία είναι αυτή που ξέρετε, η βία των ψυχοπαθών τζιχαντιστών τρομοκρατών. Εχμαλώτησαν το συριακό λαό που λένε ότι απελευθέρωσαν και τώρα κάνουν ό,τι θέλουν. Ιδού ένα βίντεο. Ένας άνδρας με δεμένα χέρια. Τον κάθισαν σε μια καρέκλα. Ένας τον χτυπάει από δεξιά και ένας από αριστερά. Άλλο βίντεο. Ένας χωρικός, τον οποίον έβαλαν να γονατίσει σε ένα χωριό, του συγκετεύει λέγοντας «Μην πυροβολήσετε, μην με σκοτώσετε». Του ρίχνουν μια κλωτσιά στο πρόσωπο. Αυτά γίνονται τώρα συνεχώς στη Συρία. Στη Συρία για την οποία ο Ερντογάν αναφέρθηκε σε λαϊκή επανάσταση. Εγώ την αποκαλώ τρομοκρατική επανάσταση. Εκείνος την αποκαλεί λαϊκή επανάσταση. Και τι άλλο λέει? Η Τουρκία είναι μεγαλύτερη από την Τουρκία. Αν η Τουρκία είναι μεγαλύτερη από την Τουρκία, σημαίνει ότι και η Κύπρος είναι μικρότερη από την Κύπρο. Ένας τζιχαντιστής τρομοκράτης μιλά μέσα από ένα αυτοκίνητο στο οποίο κάθεται στο μπροστινό κάθεσμα. Κοιτάξτε τι λέει. Θα βάλουμε μπροστά μας όλους τους Αλεβίτες και θα τους σκοτώσουμε στην πλατεία των Ομεϊαδών, στη Δαμασκό. Θα δώσουμε αυτήν την ευχάριστη είδηση στο λαό μας, στη Χάμα, στην Χόμς, στη Δαμασκό. Λυπάμαι τον καημένο δημοσιογράφο του CNN. Προσπαθεί πολύ να τους παρουσιάσει ως αξιαγάπητους αυτούς τους βαρβάρους προς τους τηλεθεατές του. Λυπάμαι τους ειδικούς σε θέματα εικόνας. Έκοψαν το μουσι, το μουστάκι του, του φόρεσαν κουστούμι. Παρετήσου ρε αδελφέ μου, παρετήσου. Δεν γίνεται, δεν μπορείς να φτιάξεις ένα μνημείο πολιτισμού από έναν τρομοκράτη. Αυτό το αναφέρει στους δημοσιογράφους, έτσι. Αυτοί οι άνθρωποι έκοψαν κεφάλια. Έκαψαν ανθρώπους ζωντανούς. Ήπιαν αίμα. Δεν γίνεται. Εμείς είμαστε βλάκες, είμαστε ανόητοι και θα το πιστέψουμε έτσι επειδή εσείς τους μεταμορφώνετε και τους ξεπλένετε? Όσο θες αντίστον με κοστούμια. Σίγουρα δεν ξέρεις. Αγελάδα με μεταξωτό εσώρουχο πάλι αγελάδα θα είναι. Εδώ ένα διάλογο κύριε Στάρμερ και εσύ κύριε Ερντογάν. Ρωτούν τον ήρωα τζιχαντιστή σας. Τι θα κάνετε τους Γιαζιντί? Απαντάει. Οι Γιαζιντί είναι ειδωλολάτρες, θάνατο σε όλους τους Γιαζιντί. Και τι θα κάνετε τις γυναίκες και τα παιδιά τους? Οι γυναίκες είναι ταξιδιώτες στον ίδιο δρόμο. Θα τους σκοτώσουν δηλαδή. Τα παιδιά να ζήσουν, να γίνουν μουσουλμάνοι. Καλά. Τι θα κάνετε τους Δρούζους?
Προς το παρόν τίποτα δεν θα κάνουμε στους Δρούζους. Οι Δρούζοι δεν είναι μουσουλμάνοι. Όμως στο μέλλον είτε θα γίνουν μουσουλμάνοι είτε θα φύγουν. Τι θα κάνετε τους Αλεβίτες? Οι Αλεβίτες είναι μελιτζάνες και μπαπ. Δηλαδή θα τους σκοτώσουμε όλους λιώνοντας και θερίζοντάς τους. Υπάρχει το βίντεο ολόκληρο αυτού του διαλόγου της γενοκτονίας. Σε ένα άλλο βίντεο ένας Τουρκμένος τζιχαντιστής, κάθαρμα μισθοφόρος της Τουρκίας, ο οποίος ταξιδεύει μέσα σε ένα Land Rover κρατώντας το αυτόματο όπλο του. Εμφανίζονται μπροστά του 7-8 Σύριοι νέοι στο δρόμο και τους φωνάζει: «Φωνάξτε, ο Αλλάχ είναι μεγάλος». Φοβισμένοι οι νέοι αρχίζουν να λένε όλοι μαζί: «Ο Αλλάχ είναι μεγάλος». Ο τζιχαντιστής Τουρκμένος διασκεδάζει πολύ μαζί τους, γελάει δυνατά, χαχανίζει. Αυτές είναι οι πιο πρόσφατες εικόνες από τη Συρία, η οποία σε εισαγωγικά απέκτησε την ελευθερία της. Και φωτογραφίες, κατεστραμμένα χριστιανικά κημητήρια, τάφοι με σπασμένες ταφόπετρες και σκορπισμένες παντού, ακριβώς όπως εδώ σε εμάς στην Κύπρο. Θέλεις και εσύ ρόλο τώρα στο βρώμικο βούρκο της Συρίας, κύριε Χριστοδουλίδη, να είναι πρωταγωνιστικός? Το ζήτησες από την κυρία Ούρσουλα, η οποία αγκάλεσε το τέρας της Γάζας Νετανιάχου? Λάθος διεύθυνση. Θα ρωτήσουν τον Ταΐπ Ερντογάν. Ξέχασες φαίνεται, ο Τραμπ δεν είπε ότι η Τουρκία κρατάει το κλειδί της Συρίας? Λοιπόν, τι να σας πω τώρα? Για πέστε μου. Αυτή είναι η κατάσταση. Γιατί δεν υπάρχει αυτή η κατάσταση, γιατί δεν αντικατοπτρίζεται στα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης? Γιατί το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών εξέδωσε ανακοίνωση με την φυγή του Άσαντ και την κατάρρευση του καθεστώτος του, όταν γνώριζε εκ των προτέρων ότι αυτοί που θα έρθουν θα αποτελέσουν κίνδυνο για τους χριστιανούς, για τους οποίους ο κύριος Μητσοτάκης λέει ότι εμείς είμαστε οι κύριοι υπεύθυνοι για τη ζωή τους, εμείς θα τους κρατήσουμε εν ζωή. Πώς θα τους κρατήσει εν ζωή? Αυτός που τους προστάτευε έφυγε. Αυτοί που ήρθαν τους απειλούν, τα ακούσατε. Δεν βρίσκω λογική. Λοιπόν, πάμε. Στην Τουρκία. Χθες σας είπα ότι ο Δικηγορικός Σύλλογος Κωνσταντινούπολης εξέδωσε ανακοίνωση και λέει αυτοί που σκότωσαν 2 αθώους δημοσιογράφους άοπλους να βρεθούν και να δικαστούν. Ο εισαγγελέας έκανε εναντίον τους, άσκησε δίωξη για προπαγάνδα υπέρ τρομοκρατικής οργάνωσης. Πήγαν δημοσιογράφοι στην Τουρκία να διαμαρτυρηθούν. Συνέλαβαν 59 και τους 9 τους κράτησαν και οι υπόλοιποι αφέθηκαν ελεύθεροι. Λοιπόν, υπόψη είναι ότι η Τουρκία κατηγορεί το Ισραήλ ότι έχει καταλάβει εδάφη της Συρίας. Αλήθεια είναι. Όμως την ίδια στιγμή η ίδια η Τουρκία έχει 18.000 στρατιώτες. Είναι δήλωση αξιωματικού αυτή του τουρκικού στρατού. Έχουμε λέει 18.000 στρατιώτες σε κατεχόμενα εδάφη στη Συρία. Και κατηγορεί το Ισραήλ και φυσικά υπερδεκαπλάσια περιοχή ελέγχει από ό,τι ελέγχει το Ισραήλ. Είναι αυτό που λέμε, είπε ο Γάιδαρος στο πετεινό κεφάλα. Καταδικάζουμε και τη μια και την άλλη κατοχή, έτσι. Δεν έχει εδώ 2 μέτρα και 2 σταθμά. Και επειδή φτάσαμε και στο Ισραήλ, υπάρχει κάποιος δημοσιογράφος, Ατάρ Ποράτ, ο οποίος, για να δούμε ρε παιδιά, είναι αναλυτής ερευνητής στο Ισραηλινό Φόρουμ Άμυνας και Ασφάλειας, Χαμπιθονιστήμ, που ειδικεύεται στους τομείς της απονομιμοποίησης των σχέσεων ΗΠΑ-Ισραήλ και της Χεσμολάχ. Επί του παρόντος παρακολουθεί μεταπτυχιακός στην επιστήμη δεδομένων στο Εβραϊκό Πανεπιστήμιο. Αυτός λοιπόν δημοσίευσε ένα άρθρο στην Jerusalem Post, το οποίο ξέρετε τι λέει? Μην ποντάρατε σε κουτσό άλογο που είναι οι Κούρδοι, χωρίστε, ελάτε σε συμφωνία με την Τουρκία, χωρίστε σε ζώνες επιρροής τη Συρία, βρείτε τα με τους Τούρκους και όλα καλά. Jerusalem Post δεν είναι μια απλή εφημερίδα. Γιατί να φιλοξενήσει ένα τέτοιο άρθρο? Πάει να πει ότι γίνονται διεργασίες σε αυτό. Για να μην συγκρουστούν στη Συρία, να τα βρουν, εσύ θα ελέγχεις τα από εκεί, εγώ θα ελέγχω τα από εδώ και μην μιλάτε. Και λέει, προς Θεού μην τολμήσετε να στηρίξετε τους Κούρδους. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Και είδα μία αντίδραση από έναν Κούρδο διανοούμενο,
και ένα-ένα τον χτυπάει, τον τσακίζει τον τύπο αυτόν. Πάμε να δούμε τώρα τι έγινε με την επίσκεψη της Αμερικανικής Αντιπροσωπείας. Όσοι θέλετε μπορείτε να γυρίσετε στο χθεσινό βίντεο να δείτε τι είπαμε. Δεν έκαναν συνέντευξη τύπου, προγραμματισμένη. Λέει για λόγους ασφαλείας. Δεν είναι γι' αυτό, γιατί διαφώνησαν. Μάλλον δεν του άρεσε του Γκολάνι αυτά που του είπαν οι Αμερικανοί. Δεν του άρεσε και σου λέει δεν κάνουμε συνέντευξη τύπου. Μην εκτεθώ κιόλας. Σύμφωνα με το Λεκολίν, κουρδικό μέσο μαζικής ενημέρωσης, οι Αμερικανοί, ξέρεις, καουμπόιδες είναι, είτε άντρες είτε γυναίκες, καουμπόιδες. 6 όρους έβαλαν στον Γκολάνι και του είπαν αυτοί είναι οι όροι για να μπορέσει να καθίσει στην καρέκλα σου έχοντας την υποστήριξη της Αμερικής. Θέλετε να τους δούμε? Καλή όροι είναι. Υπό την αίρεση ότι είναι έτσι όπως τα λέει ο τύπος, έτσι λέει, σύμφωνα με αξιόπιστη πηγή υπογραμμίστηκε ότι τα βασικά ζητήματα που ετοίμασε η Αμερικανική Αντιπροσωπεία, ειδικά που αποτελούνται από 6 βασικούς όρους, θα πρέπει να θεωρηθούν ως η ξεκάθαρη στάση της Ουάσιγκτον απέναντι στη νέα Συριακή κυβέρνηση. Τα 6 κύρια θέματα λοιπόν που αποτελούν και όρους των ΗΠΑ της Αμερικής είναι τα εξής. Πρώτον, η Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ, η προσωρινή κυβέρνηση και η μελλοντική κυβέρνηση πρέπει να διακόψουν τους δεσμούς τους με την Αλ-Κάιντα και άλλες ριζοσπαστικές ομάδες, το Ισλαμικό κράτος, και όλοι οι ξένοι υπήκοοι πρέπει να απομακρυνθούν από αυτές και από τη Χαγιάτ και από την Αλ-Κάιντα και από το Ισλαμικό κράτος. Διώξτε τους, σου λέει. Δεύτερον, δεδομένου ότι οι δυνάμεις των δημοκρατικών δυνάμεων της Συρίας είναι συμμαχικές με τις δυνάμεις του συνασπισμού εναντίον του Ισλαμικού κράτους, δεν θα υπάρξουν επιθέσεις ή αντιπολίτευση εναντίον των δημοκρατικών δυνάμεων της Συρίας με οποιονδήποτε τρόπο από τη Δαμασκό, από τον Γκολάνι, και η διοίκηση της βορειοανατολικής Συρίας θα γίνει δεκτή ως μέλος της νέας Συριακής διοίκησης που θα δημιουργηθεί. Δηλαδή, δεν θα κάνετε στρατιωτική επιχείρηση εναντίον τους, δεν θα τους κάνετε αντιπολίτευση και θα συμπεριληφθεί το κράτος που λειτουργεί de facto εδώ και 100 χρόνια στη Ροζάβα, θα είναι κομμάτι της διοίκησης της Δαμασκού. Τρίτον, η ίδρυση της κυβέρνησης που θα δημιουργηθεί θα εκπροσωπεί όλες τις πεποιθήσεις και τους λαούς στη Συρία. Συμπεριληπτική όπως είναι το νέο κόλπο. Τέταρτον, η νέα Συρία πρέπει να εγγυηθεί ότι δεν θα αποτελέσει απειλή για το Ισραήλ με κανέναν τρόπο. Αυτό είναι μήνυμα προς την Τουρκία, γιατί ο Ερντογάν χθες του είπε ένα στο Μάρντιν, λέει πήραμε τη Δαμασκό, τώρα πάραμε για την Ιερουσαλήμ, και λέει περίμενε, θα γίνει και αυτό. Και ο Μπαχτσελή, θα δείτε παρακάτω, λέει πάμε για την Ιερουσαλήμ. Εδώ κάτι γίνεται. Πέμπτον, πρέπει να διακοπεί κάθε επαφή με τη Χαμάς και όλες οι υπάρχουσες ή πιθανές σχέσεις πρέπει να διακοπούν ή να τερματιστούν. Έκτον, η νέα μορφή διακυβέρνησης της Συρίας πρέπει να βασίζεται στην κοσμικότητα και όχι στη Σαρία. Γιατί η Συρία είναι μια κοσμοπολίτικη χώρα από άποψη κοινωνίας και πεποιθήσεων, δηλαδή μια χώρα με πολλές διαφορετικές θρησκευτικές και σεκταριστικές δομές. Μαν τελείωσε παιδιά. Η Μπέρμποκ, χρόνος τελείωσε, η Μπέρμποκ, Γερμανίδα Υπουργός Εξωτερικών, προειδοποιεί την Τουρκία για το ενδεχόμενο όξυσης της σύγκρουσης με τις κουρδικές δυνάμεις στη Βόρεια Συρία. Είπε δεν θα βοηθούσε κανέναν αν η τζιχαντιστική οργάνωση Ισλαμικό κράτος επωφελείται από τη σύγκρουση ανάμεσα στην Τουρκία και στους Κούρδους, ότι αυτό θα ήταν επικίνδυνο για την ασφάλεια της Συρίας, αλλά επίσης και για την Τουρκία αλλά και για την Ευρώπη. Έφτασε αντιπροσωπεία από την Ντόχα και από τη Σαουδική Αραβία. Οι Κούρδοι διαβουλεύονται για να κατεβούν
όλοι μαζί στη Δαμασκό για διάλογο. Υπάρχει ένα θέμα εκεί. Τώρα, να σας πω και κάτι χαρούμενο. Αυτοί οι κατσαπλιάδες στα καθάρματα μισθοφόροι της Τουρκίας χτυπούσαν εδώ και μέρες, 11-12 μέρες, στο φράγμα της Ριν και στη γέφυρα Καράκοτζακ. Και εκεί αντιστέκονταν οι δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας. Στο φράγμα του της Ριν όμως, εκεί που πήγαιναν να κάνουν προγεφύρωμα, να το καταλάβουν και να κάνουν προγεφύρωμα ανατολικά το Εφράτη, προέλασαν, κατέρευσαν οι δυνάμεις τους, στράπηκαν σε φυγή αυτά τα καθάρματα οι κατσαπλιάδες και έχουν προωθηθεί για 15-20 χιλιόμετρα. Προελάβουν οι δυνάμεις των δημοκρατικών δυνάμεων της Συρίας. Τα έχω ξαναπεί. Αν δεν υπάρχει παρέμβαση της Τουρκίας με πολεμική αεροπορία και πυροβολικό, δεν υπάρχει δύναμη να νικήσει τους Κούρδους στη Συρία. Μπορούν να την καταλάβουν όλοι, και τη Δαμασκό. Και προσέξτε, ξέρω τι λέω. Μπορούν να καταλάβουν και τη Δαμασκό. Ο Γκολάνι δεν έχει 10.000 ένοπλους. Οι Κούρδοι έχουν πάνω από 100.000. Και είναι εκπαιδευμένοι, πειθαρχημένοι, με καθαρό μυαλό, διότι ο τζιχαντιστής δεν έχει καθαρό μυαλό. Πάει και πέφτει πάνω στις σφαίρες. Λοιπόν, είχαμε κι άλλα να σας πω πολύ ωραία. Τι θα γίνει τώρα, ρε παιδιά? Ωραία πράγματα είχαμε να πούμε. Δεν προλαβαίνουμε. Δεν πειράζει. Ας ελπίσουμε ότι αυτά που είπαμε θα σας ικανοποιήσουν, παρότι αφήσαμε τη μισή και παραπάνω εκπομπή ύλη εκτός εκπομπής. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Αύριο θα κάνουμε κάτι συνοπτικό, παραμονή Χριστουγέννων. Τα Χριστούγεννα δεν θα έχουμε εκπομπή, ίσως τη δεύτερη μέρα να έχουμε, εκτός και αν έχουμε κάτι σημαντικό. Εδώ κάτω στον Πειραιά, εκεί οι μάγκες στο λιμάνι λένε, άσε ρε, αυτός πήγε να κάνει πολλαπλασιασμό και του βγήκε διαίρεση. Αυτό έπαθαν οι Τούρκοι και οι μισθοφόροι τους στο φράγμα της Ριν. Πήγαν να κάνουν πολλαπλασιασμό και τους βγήκε διαίρεση. Λοιπόν, καληνύχτα. Να είμαστε όλες και όλοι καλά. Όσοι δεν μας ξαναδείτε μέχρι τα Χριστούγεννα, δεν θα μας ξαναδείτε. Καλά Χριστούγεννα σε όλους. Οι ψυχές μας να είναι καθαρές και υγεία σε όλους τους ανθρώπους, στις οικογένειές σας, στους φίλους μας, σε όλους τους ανθρώπους. Λοιπόν, καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές.